αποτελεί κοινή διαπίστωση ότι τόσο ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος, όσο και τα γεγονότα που ακολούθησαν με κορύφωση τη μικρασιατική καταστροφή, συγκλώνησαν κυριολεκτικά την ελληνική κοινωνία και τον ευρύτερο ελληνισμό, επηρεάζοντας όλες τις σφαίρες του εθνικού και κοινωνικού βίου. Το πελώριο ρήγμα που επέφερε η μικρασιατική καταστροφή ανέτρεψε πλήρως την μέχρι τότε γραμμική σε εισαγωγικά σχεδόν ανωδική εξέλιξη της Ελλάδας και άνοιξε ευρύ χάσμα όχι πλέον ανάμεσα στην Ελλάδα και τους ξένους, αλλά και μέσα στην ίδια την ελληνική πραγματικότητα. Η αναγκαστική εγκατάσταση και διασπορά του άλλου μισού των Ελλήνων της Μικράς Ασίας και του Πόντου δηλαδή, σε όλες σχεδόν τις περιοχές της ελεύθερης Ελλάδας, είχε τεράστιες επιπτώσεις στον κοινωνικό και οικονομικό ιστό, αποτελώντας ταυτόχρονα και έναυσμα για μια αναδιάταξη του κοινωνικού ταξικού χαρακτήρα της ελληνικής κοινωνίας, στο βαθμό που οι πρόσφυγες ήρθαν να προσθεθούν στη μέχρι τότε υπάρχουσα φτηνή εργατική δύναμη, διευρύνοντας το στρατόπεδο των υποτελών τάξεων, των οποίων αποτέλεσαν το νέο αίμα. Αν όμως οι επιπτώσεις στον κοινωνικό και οικονομικό τομέα ήταν βαθιές και ουσιαστικές, το ίδιο θα μπορούσαμε να παρατηρήσουμε και για αυτές στον πολιτικό, όπου η δοκιμασία ξεπερνούσε την εθνική σφαίρα, αφού από τη μια οι δύο μεγάλες παρατάξεις συναγωνίζονταν μεταξύ τους κάτω από αγγλικές, γαλλικές, ιταλικές ή γερμανικές σημαίες, η δε εις παιδικήν ηλικίαν ευρισκόμενη κομμουνιστική αριστερά αναγνώριζε ως τετή της μητέρα την κομμουνιστική διεθνή. Όπως είναι γνωστό, από την έναρξη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, η τότε ελληνική αριστερά χωρίστηκε σχηματικά, όπως άλλωστε και η ευρωπαϊκή, σε δύο στρατόπεδα. Ένα στο οποίο κυριαρχούσαν οι ίδιοι συνεργαζόμενοι ή υπέρ της συνεργασίας με τον Ελευθέριο Βενιζέλο, Χατζόπουλος, Γιαννιός, Σκληρός, Δρακούλης, Παπαναστασίου και άλλοι, και κατ' επέκταση με την Αντάτ, και ένα υπέρ της ουδετερότητας, ΣΕΚΕ, ΚΚΕ και άλλοι, αντικειμενικά υπέρ των κεντρικών δυνάμεων. Ως γνωστό, το ΣΕΚΕ ιδρύθηκε τον Νοέμβριο του 18. Το 1919 συνδέεται με την Τρίτη Διεθνή. Το 21 κορυφώνεται η αντιπολεμική δράση των αριστερών στρατιωτών του μετόπου με το σύνθημα «Κάτω ο πόλεμος». Το 22 συλλαμβάνεται η Κεντρική Επιτροπή του ΣΕΚΕ και η ηγεσία της ΓΕΣΕ και ρίχνονται στις φυλακές του Συγκρού, ενώ στο τέλος του χρόνου υιοθετεί τους 21 όρους του Λένιν. Είναι προφανές ότι ο νεοειδρυθής το 18 πολιτικός οργανισμός βρέθηκε εξ αρχής σε μια τεράστια δίνη εσωτερικών και εξωτερικών προβλημάτων. Όλα τα παραπάνω, συντελούντων και των παιδικών ασθενειών του, διεμόρφωναν μια εξόχως δύσκολη και αντιφατική κατάσταση που κράτησε αρκετά χρόνια, ώσπου το ΣΕΚΕ ΚΚΕ να απογαλακτιστεί από το παρελθόν του και να μετατραπεί αναγκαστικά ορισμένες φορές σε παράρτημα της διεθνούς. Με αυτή την κρίσιμη ουσιαστικά περίοδο θα ασχοληθώ στην παρούσα εισήγηση, υπενθυμίζοντας επίμονα το κλίμα και τη ρευστότητα της περίοδου, αλλά και την τελική στάση της τότε ελληνικής αριστεράς στα μεγάλα επίδικα του πρώτου μισού του 20ου αιώνα. Αναγκαστικά, λόγω οικονομίας χρόνου, θα σταθώ σε τρία κέρια κατά τη γνώμη μου ζητήματα που σημάδεψαν αφετηριακά βασικές πτυχές της φυσιογνωμίας και λειτουργίας του ΣΕΚΕ ΚΚΕ και κατ' επέκταση και της λοιπής αριστεράς. Το πρώτο σχετίζεται με την στάση απέναντι στο μικρασιατικό ζήτημα και τη μικρασιατική εκστρατεία από πλευράς ΣΕΚΕ ΚΚΕ αριστεράς. Κυρίες και κύριοι, οι Βαλκανικοί πόλεμοι απελευθέρωσαν ένα μεγάλο τμήμα των υπό Οθωμανική κατοχή βρισκόμενων περιοχών, στις οποίες κατοικούσαν από το λικαβιές της ιστορίας συμπαγείς ελληνικοί πληθυσμοί. Η συμμετοχή της βενιζελικής κυβέρνησης στον πόλεμο στο πλευρό της Αντάτ
έθεσε επιτάπητο το ζήτημα της απελευθέρωσης και των άλλων περιοχών με ελληνικούς πληθυσμούς που παρέμεναν υπόδουλοι. Περιγράφοντας την τότε κατάσταση, ο Σεραφείμ Μάξιμος, μια μεγάλη φυσιογνωμία του ελληνικού κομμουνιστικού κινήματος, συμπληρώνω, θα επισημάνει ότι η Ελλάδα είναι η μοναδική ευρωπαϊκή χώρα που μπήκε στον τελευταίο μεγάλο πόλεμο ύστερα από μια εσωτερική επανάσταση, συμπληρώνοντας ότι η Ελλάδα έπρεπε να μπει στον πόλεμο μαζί με την Αντάτ, μοναδική περίπτωση να λύσει το εθνικό της ζήτημα, να απελευθερώσει τον Πόντο, την Μικρά Ασία, τη Θράκη. Γεγονός παραμένει ότι το μικρασιατικό ζήτημα μπαίνει σε δυναμική τροχιά ήδη από το 14, επικαθοριζόμενο από τις άγριες διώξεις των ελληνικών μικρασιατικών πληθυσμών από τους Νεότουρκους. Αυτό, κατά τη γνώμη μου, από μόνο του συγκροτεί ένα ισχυρό επιχείρημα σχετικά με την αναγκαιότητα αποτροπής του σφαγιασμού των γηγενών πληθυσμών με την αποστολή ελληνικής μεραρχίας στη Σμύρνη. Τα παραπάνω φυσικά δεν αναιρούν το γεγονός ότι οι μεγάλες δυνάμεις χρησιμοποίησαν ως εμπροστοφυλακή τα ελληνικά στρατεύματα, εντάσσοντας τη δράση τους στην εξυπηρέτηση των τακτικών και στρατηγικών τους στόχων, ούτε την πραγματικότητα ότι η ελληνική αυτή στρατιωτική δράση, καθεαυτό, πολλό δε μάλλον στις υπερβολές της, είχε ως αποτέλεσμα την τροφοδότηση, αλλά και την ενίσχυση με επιχειρήματα της τουρκικής πλευράς για την διεξαγωγή απελευθερωτικού αγώνα. Ειδικότερα μάλιστα μετά τη συνθήκη των Σευρών, η τουρκική πλευρά έδινε πράγματι αγώνα επιβίωσης για να κρατήσει αλλά και να επαυξήσει ό,τι απέμεινε από την πρώην Οθωμανική Αυτοκρατορία ως τουρκική πλέον επικράτεια. Οι κατά βάση ορθές αυτές διατυπώσεις δεν αρκούν όμως από μόνες τους να δώσουν απάντηση στα μεγάλα ερωτηματικά που γέννησε η ανίποτη και ολοκληρωτική καταστροφή του ελληνισμού της Ανατολής. Η νέα αυτή πραγματικότητα ανέδειξε μια σειρά ζητημάτων, με κυρίαρχα αυτά που δημιουργούνται ανάμεσα στις παλαιές και τις νέες απελευθερωμένες χώρες, την κυριολεκτικά μετεμποδίων προσπάθεια ενσωμάτωσης των ελίγων προσφύγων, το σιγοβράζοντα εμφύλιο ανάμεσα σε συντηρητικούς και βενιζελικούς και τέλος σε μικρότερη κλίμακα τα μειονοτικά ζητήματα με προεξάρχον το μακεδονικό. Αυτό ήταν το καθόλου κλίμα και σε αυτό η στάση του ΣΕΚΕ, αν και κινούσε από μια διαφορετική στην ιδρυτική του περίοδο επιχειρηματολογία, επηρεασμένο τότε το ΣΕΚΕ από τις απόψεις του Δημήτρη Γλινού και του Γεώργιου Σκληρού, κατέληξε στη συνέχεια σε μια έντονη αντιπολεμική στάση και δράση. Για τη διαφορετική αντιμετώπιση του ζητήματος της εκστρατείας στη Μικρά Ασία και την καταρχήν θετική αντιμετώπιση της από πλευρά ΣΕΚΕ πριν από το 20, χαρακτηριστική είναι η δημοσίευση στο Ριζοσπάστη του Μαΐου του 1919, που αντιμετωπίζει θετικά την αποβίβαση των ελληνικών στρατευμάτων, τονίζοντας ότι αποτελεί, τα εντός εισαγωγικών του Ριζοσπάστη, μια απαρχή απονομής δικαιοσύνης στους μικρούς λαούς ή στους δυναστευόμενους πληθυσμούς. Η διαφορετική αυτή οπτική του ΣΕΚΕ σε μια σειρά εθνικών ζητημάτων αλλάζει άρδιν με την προσχώρηση στην Τρίτη Διεθνή και την αναγκαστική, θέλοντας και μη, προσαρμογή στα όποια κελεύσματά της. Εξετάζοντας την αρθρογραφία, συστηματικά θα έλεγα από πλευράς μου, τις κομματικές αποφάσεις και προκηρύξεις της περίοδου, είναι σαφές ότι για την υποδιαμόρφωση ηγεσία του τότε ΣΕΚΕ κυρίαρχη ήταν η λογική της μπολσεβικοποίησης, η άνεφόρον υπεράσπιση της Οκτωβριανής Επανάστασης και η πρόταξη ενός διεθνισμού υπεράνω πολέμου,
χωρίς εμβάθυνση στα αίτια, τους κυρίως υπαιτίους και τους δευτερογενείς παράγοντες, χωρίς ίχνος διάκρισης με βάση την λογική καταπιεστικά και καταπιεζόμενα έθνη, χωρίς καμία αναφορά στις υποθήκες που άφησε η εξαιρετική μαρξιστική ανάλυση του Γλινού το 1909 για το ρόλο της Τουρκίας και την κατεξακολούθηση γενοκτώνα στάση της, χωρίς αναφορές στη γενοκτονία των Αρμενίων και των Ποντίων, ως επίσης στις εκτεταμένες σφαγές των χριστιανικών μικρασιατικών πληθυσμών και τέλος χωρίς τη λογική ότι απέναντι σε όλα αυτά ένας εθνικοαπελευθερωτικός αλυτρωτικός αγώνας είναι ένας αγώνας δίκαιος, επαναστατικός θα έλεγα εγώ από μαρξιστική σκοπιά, και ότι οι αλυτρωτικές απαιτήσεις των Ελλήνων είχαν ισχυρή βάση, πολύ ισχυρή, στηριγμένη στα 400 χρόνια ανελαίητης τουρκοκρατίας. Αυτές τις άκρως μαξιμαλιστικές θέσεις επιχειρεί, όχι πάντοτε επιτυχώς, να επαναδιατυπώσει σε μια ρεαλιστικότερη βάση ο Σεραφείμ Μάξιμος, σημειώνοντας ότι ο εσωτερικός πόλεμος χώρισε στα δύο τις ένοπλες δυνάμεις της μπουρζουαζίας, κλώνησε τη στρατιωτική πειθαρχία και δημιούργησε έτσι μια δεύτερη βασική προϋπόθεση για τη μικρασιατική καταστροφή. Ο τυχοδιοκτισμός λοιπόν από τη μια, σε συνδυασμό με το βαθύτατο διχασμό από την άλλη, διαμορφώνουν μια αρνητική ψυχολογία στο στράτευμα. Και συμπληρώνει σε ένα πολύ σημαντικό κατά τη γνώμη μου απόσπασμα το εξής. Το αποτέλεσμα είναι ότι ο στρατιώτης υποχώρησε στον άνθρωπο, που δεν πιστεύει στο σκοπό για τον οποίο έγινε στρατιώτης. Και ο άνθρωπος αυτός καταδίκασε μέσα του τον πόλεμο. Τώρα δεν μπορεί να το συγκρατήσει κανείς. Μήτε ο βασιλιάς, μήτε ο Βενιζέλος. Προτιμά μια αποφασιστική ήττα παρά μια νίκη που θα τον καθυλώσει στο μέτωπο. Γι' αυτό δέχτηκε την κατάρρευση με ευχαρίστηση. Ήτανε μια λύση. Ένας τρόπος να γυρίσει στην πατρίδα του. Καμιά τάση, καμιά ταπείνωση δεν αισθάνθηκε για την ήττα. Ο εθνισμός είχε σβήσει μέσα του. Κέρδος θετικό που έμεινε χωρίς σπουδαίο αποτέλεσμα. Με βάση τα δεδομένα λοιπόν, η επισήμανση του Μάξιμου ότι την εποχή της μικρασιατικής εκστρατείας δεν υπήρχαν σύμμαχοι, υπήρχαν τέως σύμμαχοι, ο καθένας τους ενεργούσε για λογαριασμό του και είχαν όλοι αυτοί σπουδαία πράγματα και συμφέροντα να υπερασπίσουν, αποκτά κατά τη γνώμη μου ένα ουσιαστικό περιεχόμενο για μια σοβαρή ανάγνωση του μικρασιατικού. Κυρίες και κύριοι, το δεύτερο ζήτημα στο οποίο θα σταθώ είναι η αντιμετώπιση του κεμαλισμού από τους Μπολσεβίκους και την Ευρωπαϊκή Αριστερά και η στάση του ΣΕ και Κουκουέ Αριστεράς απέναντι στο ζήτημα αυτό. Η κατάλυση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας είχε ως αποτέλεσμα, μαζί με τη σταθεροποίηση ή και επέκταση της παρουσίας των υπαρχόντων κρατών και τη δημιουργία νέων κρατών, και την ανάδυση της νέας Τουρκίας, η οποία σε κάθε περίπτωση αποτέλεσε τον κρατικό εκείνο σχηματισμό που όχι μόνο διεκδικούσε την Οθωμανική κληρονομιά, αλλά για να είμαστε ακριβείς, ήταν και της πράγμαση ο σημαντικότερος κληρονόμος της. Στην υποδιαμόρφωση αυτή νέα κατάσταση, που οι ρίζες της ξεκινούν από τους νεότουρκους, για να καταλήξουν στον Κεμάλ, υποστηρικτής στάθηκε ένα μεγάλο κομμάτι Ευρωπαίων, που θεωρούσε στα πλαίσια της αναγκαστικής ανάδυσης των εθνικών κινημάτων την ύπαρξη του αντίστοιχου τουρκικού ως τον κατάλληλο φορέα για την πραγματοποίηση του εθνικού και αστικού εξυγχρονισμού της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Σε αυτή την κατεύθυνση,
Με διαφορετική όμως λογική, πρέπει να το τονίσω, βρίσκεται και η νεαρή τότε Σοβιετική Ένωση, που διαμορφώνει μια πολιτική σύγκλησης με την κεμαλική Τουρκία. Η οριστική αποτύπωση της στρατηγικής αυτής σύγκλησης φιλίας και συνεργασίας αποτυπώθηκε οριστικά το Μάρτιο του 1921 στην ιστορική συνθήκη ειρήνης και αδελφοσύνης ανάμεσα στη Σοβιετική Ένωση και την Τουρκία. Έχοντας πρόθεση να σταθώ στη στάση της δικής μας αριστεράς στο εν λόγω ζήτημα και επειδή όπως προανέφερα θεωρώ ότι έχει βαθιές ρίζες, κρίνω σκόπιμο να αναφερθώ στην άποψη που διατύπωσε ήδη από το 1909 μια μεγάλη υπέροχη φυσιογνωμία της ελληνικής αριστεράς, ο Δημήτρης Γλινός, άποψη που με μεγάλη σαφήνεια αποτυπώνει την τότε πραγματικότητα, άποψη που υπήρχε διάχυτη στους κόλπους της ελληνικής αριστεράς μέχρι το 1920, αλλά αγνοήθηκε ουσιαστικά και παραμερίστηκε στη συνέχεια. Ας δούμε λοιπόν ένα μικρό απόσπασμα της ίδιας της ανάλυσης του Γλινού. Λέει: «Η τουρκική μεταπολίτευση εκηρύχθη εν ονόματι της ισότητος και αδελφότητος πάντων των εν Τουρκία οικούντων λαών. Οι Τούρκοι, οι κατέχοντες πάσας απολύτους τας εξουσίας εν Τουρκία, ου μόνο ουδέν έπραξαν προς επιτυχίαν της ισότητος και αδελφότητος, αλλά ευθύς μεν από των πρώτων ημερών προσεπάθησαν να καταπνίξωση δια των μάλλον αυθαίρετων εκλογικών παρανομιών, πάσαν εκδήλωση της αληθούς καταστάσεως των πραγμάτων, απειλούντες επισήμως και ανεπισήμως, υβρίζοντες, εκβιάζοντες, κηρύσσοντες άνευ σοβαρών λόγω το στρατιωτικό νόμο, φωνεύοντες και τέλος τρομοκρατούντες. Η κρατούσα λοιπόν σήμερον εν Τουρκία τάξης θα καταπολεμήσει επιμόνως, είναι γραμμένα το 9, σήμερα έχουμε 5 του μηνός στο 2022, ακούστε σας παρακαλώ προσεκτικά αυτή την παράγραφο. Η κρατούσα λοιπόν σήμερον εν Τουρκία τάξης θα καταπολεμήσει επιμόνως, αμιλίκτος, λυσοδός, πάσαν αποκεντρωτικήν τάση, κατέχουσα πάσα στας εξουσίας, διαθέτουσα ως όργανον στρατών ισχυρών και όχλων σφαγέα, αντλούσα τέχνας και πλεκτάνας εκ του ακένωτου ταμείου της τουρκικής υποκρισίας και κρυψίνιας, εκμεταλλευόμενη τα ανοήτους αμοιβαίας έριδας των εθνετήτων, κολακεύουσα προς το παρόν τον ένα για να πατάξει τον άλλον, θα θελήσει να εκμηδενήσει με τη σειράν τους πάντας. Ώστις κατανοήσει καλώς τη σημασία του τεθέντος σκοπού, δηλαδή την δημιουργία έθνους ενιαίου Οθωμανικού, δεν είναι δύσκολο να εννοήσει τα μέσα άτινα θα τυθώσιν εις ενέργειαν. Θα παρεμποδιστώσει δια πάσας μεθόδου και εκλογικής παρανομίας και αυθαιρεσίας την εκδήλωση του αληθινού φρονήματος των εθνικοτήτων. Θα άρρωσιν την ελευθερία του συνέρχεσαι. Θα απαγορεύσωση τη συγκρότηση πολιτικών συλλόγων. Θα περιορίσωση την ελευθερία του τύπου. Θα καταπατάξωση τους πνευματικούς αρχηγούς. Θα καταργήσωση τη διοικητική και εκπαιδευτική αποκέντρωση των κοινοτήτων. Θα επιβάλλουσει την τουρκική γλώσσα και ιδεολογία. Θα επιβουλευθώσει εν γέννη πάντα τα πνευματικά φιλετικά αγαθά. Θα εξουδετερώσουσει τους χριστιανούς στρατιώτας, διασκορπίζοντας αυτούς εντός πλήθους Μωαμεθανών. Θα παρακολύσωση διαπλαγίων μέσων πάντα στους χριστιανούς. Τέλος, δεν θα διστάσουν να βάλουν το μαχαίρι εις το λαιμόν παντός ατόμου ή πόλεως ή χώρας, ή της θα θελήσει να σώσει ανθιστάμενη το φρόνημά της και των εθνισμών της. Αυτά λέει ο μαρξιστής Γλινός το 1909, κύριοι. Κάτω από αυτό το κλίμα και υπό την πίεση του διεθνούς αριστερού παράγοντα, διαμορφώνονται τα πράγματα και στο ελληνικό αριστερό κομμουνιστικό κίνημα,
που όμως ταυτόχρονα βρίσκεται κάτω από τη δίνη της δικής του εθνικής εμπειρίας, εμπειρίας 400 χρόνων τουρκοκρατίας, εμπειρίας που το αναγκάζει να δει και από την άλλη πλευρά, σε εισαγωγικά, το ζήτημα του αλυτρωτισμού, σε όλα τα εδάφη που υπήρχαν σκλάβοι ελληνικοί πληθυσμοί και προφανώς και σε αυτά που αφορούσαν τον Πόντο και τη δυτική παράλια Μικρά Ασία. Η στάση του Κουκουέ, του ΣΕΚΕ, στο Ιδρυτικό Συνέδριο του 18 αποτυπώνει εν μέρη την κατάσταση αυτή. Πλήρης ελευθερία σε Κύπρο, Ήμβρο, Δωδεκάνησα, Καστελόριζο, Βόρειο Ήπειρο κλπ. Και φαίνεται έμεσα εμφανώς επηρεασμένη από τις απόψεις του γλυνού και του σκληρού. Η συνέχεια όμως ήταν διαφορετική. Τα πράγματα άλλαξαν απότομα. Γεγονός παραμένει ότι η τότε κομμουνιστική αριστερά δευτερευόντως εστιάζει στο μείζον εθνικό πρόβλημα, αφήνοντας ανοιχτό όλο το πεδίο σε μια υπερδιεθνική και αντιπολεμική λογική, από το χώρο της οποίας απουσιάζει η οπτική των καταπιεζόμενων καταπιεστικών εθνών και η στεναρή υπεράσπιση από πλευρά της στο δίκαιο του εθνικοαπελευθερωτικού αγώνα. Με δεδομένη την απουσία συστηματικής ανάλυσης από πλευρά ΣΕ και Κουκουέ αναφορικά με το κεμαλικό κίνημα, τη συνολικότερη στάση απέναντι στην Οθωμανική Αυτοκρατορία και στη συνέχεια στην τουρκική δημοκρατία, την υποβάθμιση ή και αποσιώπηση της γενοκτονίας των Ποντίων και των Αρμενίων, θα σταθώ ενδεικτικά σε δύο κομβικά ερωτήματα. Το πρώτο αφορά το μείζον και σε κάθε περίπτωση κορυφαίο ιστορικό ερώτημα του ποιοι δηλαδή ήταν επί αιώνες μέχρι και τις αρχές του 20ου αιώνος οι κάτοικοι του ιστορικού χώρου της Ιωνίας, Μικράς Ασίας, της Αρμενίας, του Πόντου και του Κουρδιστάν, και τι έγιναν οι κάτοικοι αυτοί πριν και μετά την επικράτηση της σε εισαγωγικά κεμαλικής επαναστάσεως. Προ-20ετίας σε μια συζήτηση με έναν Πέρση ιστορικό πήρε την απάντηση. Αναφερόμενος στο παραπάνω κορυφαίο ιστορικό ερώτημα, ο Πέρσης ιστορικός Εναγιοταλά Ρεσά διερωτάται: στη χώρα που γεννήθηκε η Βυζαντινή Αυτοκρατορία δεν υπήρχαν κάτοικοι? Δεν υπήρχε πληθυσμός σε αυτή τη χώρα? Αν δεχτούμε ότι το Βυζάντιο είχε τον πληθυσμό του, τότε γεννάται ένα άλλο ερώτημα. Τι απέγινε ο λαός, ο οποίος πριν από 1600 χρόνια ίδρυσε ένα από τα μεγαλύτερα κράτη της παγκόσμιας ιστορίας? Ποιος ήταν αυτός ο λαός? Ποια ήταν η γλώσσα του και ποιος ο πολιτισμός του? Μήπως οι επιγραφές αυτής και παλαιότερων εποχών ψεύδονται? Μπορεί κανείς να αγνοήσει τις επιγραφές σε ελληνική γραφή που συνεχίζουν να υπάρχουν μέχρι σήμερα ως αδιάψευστες αποδείξεις του παρελθόντος της Μικράς Ασίας, παρά τις αλλεπάλληλες καταστροφές τους από τους αναρρύθμιτους εχθρούς και εισβολής? Τέλος, πού πήγαν αυτοί οι άνθρωποι, αυτός ο λαός που δημιούργησε τέτοιο λαμπρό πολιτισμό? Η απάντηση από πλευράς μου είναι σαφής και νομίζω ιστορικά τεκμηριωμένη. Οι ιστορικοί αυτοί λαοί της περιοχής εκδιώχθηκαν, εκτοπίστηκαν και εξοντώθηκαν συστηματικά από τους νεότουρκους και τους κεμαλιστές. Το δεύτερο που θέλω να θέσω αφορά το χαρακτήρα και τη φύση του κεμαλισμού. Ήταν ο κεμαλισμός ένα αυθεντικά προοδευτικό, δημοκρατικό και αντιπεριαλιστικό κίνημα, όπως ισχυρίζονται αρκετοί θαυμαστές και θειασότες του και ειδικότερα ένα μεγάλο κομμάτι της αριστεράς? Κυρίες και κύριοι, είναι τα τράνταχτα ιστορικά στοιχεία που επιβεβαιώνουν την άποψη ότι ο κεμαλισμός
δεν αποτέλεσε ποτέ ένα αυθεντικό κίνημα εθνικής και κοινωνικής απελευθέρωσης. Και μόνο το γεγονός ότι τον βαραίνουν μαζί με τους δάσκαλούς του, τους νεότουρκους, οι γενοκτονίες των λαών της Μικράς Ασίας, αυτό και μόνο είναι αρκετό για να αποκλείσει κάθε συζήτηση για οποιονδήποτε υποτιθέμενο δημοκρατικό του χαρακτήρα. Όμως, ψυχρά και ιστορικά κοιτάζοντας τα πράγματα, αυτό δεν σημαίνει ότι ο κεμαλισμός δεν υπήρξε ένα ξεχωριστά σημαντικό πολιτικό κίνημα, όπως άλλωστε και ο φασισμός υπό μία ορισμένη έννοια. Είναι προφανές ότι η καταρχήν ρήξη του με το οθωμανικό στάτους είναι πραγματική. Είναι επίσης προφανές ότι το πρόγραμμά του περιελάμβανε μια ευρεία δέσμη μέτρων κοσμικού, θετικού, ρεπουμπλικανικού θα έλεγα εγώ χαρακτήρα. Εκείνο όμως που είναι αμφιλεγόμενο και σε κάθε περίπτωση συζητήσιμο είναι το βάθος της ρήξης του με το παλιό σύστημα. Το να δίνει την πρωτοκαθεδρία στον μαντουρκισμό, αφήνοντας την πόρτα ανοιχτή στον μαντουρανισμό και τον πανισλαμισμό, όχι μόνο δεν αποτελεί προοδευτική θέση, αλλά είναι η μήτρα που συγκρότησε την ιδιότυπη τουρκική δημοκρατική δικτατορία, πρωταγωνίστρια και πρωτοστάτησα της εξόντωσης των λαών της περιοχής, αλλά και μεγάλη δασκάλα επιφανών μαθητών όπως οι Ναζί, που την ξεπέρασαν με το έργο τους στο ευρωπαϊκό ολοκαύτωμα. Ανήκω κι εγώ στους παραβάτες, τους μετά Ιουλιανών. Ζητώ συγγνώμη από το Προεδρείο, θα κάνω κι εγώ μία μικρή υπέρβαση στο χρόνο, σαν τους υπολείπους, όχι όμως στην απόλυτη του έκταση. Είμαι κάτω από την έντονη πίεση του χρόνου. Ας γίνει κατανοητό. Το τρίτο θέμα που θέλω να θίξω είναι το μακεδονικό. Κυρίες και κύριοι, η μικρασιατική καταστροφή και η αποτύπωση των συνεπειών της στη συνθήκη της Λοζάνης και την Ελληνοτουρκική Σύμβαση για την υποχρεωτική ανταλλαγή των πληθυσμών που ακολούθησαν, διαμόρφωσε μία νέα αισθητά διαφορετική πραγματικότητα όσον αφορά το χώρο της υποελληνική πλέον διοίκησης Μακεδονίας και Θράκης. Ας δούμε, μέσα από ένα κείμενο εποχής που δημοσιεύτηκε το 1925 από τον Πάλι, πώς αποτυπώνεται η πραγματικότητα αυτή. Λέει λοιπόν ο Πάλης: «Ύστερα ήρθε η Ελληνοτουρκική Σύμβαση για την υποχρεωτική ανταλλαγή των πληθυσμών που κλείνει τη σειρά των μεγάλων ομαδικών μεταναστεύσεων της εποχής 12-24. Η σύμβαση αυτή είχε ως αποτέλεσμα να αλλάξει πέρα για πέρα την εθνολογική σύνθεση όλων των χωρών που βρίσκονταν τριγύρω από το Αιγαίο και τη Μαύρη Θάλασσα. Η Μακεδονία άδειασε πια οριστικά από Τούρκους και στη θέση τους μπήκε διπλάσιος αριθμός από Έλληνας της Θράκης και της Μικράς Ασίας. Οι Τούρκοι πήγαν και αυτοί από τη μεριά τους και εγκαταστάθηκαν στην Ιωνία, στον Πόντο, στα περίχωρα της πόλης και σε άλλα μέρη που άλλοτε ήταν ελληνικά. Είναι ανάγκη να τονιστεί η ριζική αυτή μεταβολή, ιδίως στο εξωτερικό, όπου πολλοί εξακολουθούν ακόμα να μιλούν για τη Μακεδονία ως ένα επρόκειτο πάντοτε για την πρώτου 1912 κατάσταση. Που έχουμε να κάνουμε με μια πολυεθνική Μακεδονία, τα έχουμε γράψει αυτά και τα έχει γράψει θαυμάσια Κωστής Μοσκόφ σε ένα βιβλίο Θεσσαλονίκη, το μύθι της μεταπρατικής πόλης, που του έβγαλα το 1978. Λέει λοιπόν ο Πάλης και συνεχίζει: «Σήμερα καμιά άλλη χώρα δεν μπορεί να διεκδικήσει εθνικά δικαιώματα πάνω στη Μακεδονία βασιζόμενη στον πληθυσμό». Αυτή είναι η αλήθεια, σκληρή και ανελαίτη για αυτούς που αναγκαστικά ξεριζώνονταν
από τα πατρογονικά τους εδάφη. Αυτή όμως η πραγματικότητα ήταν και το αναγκαστικό πεδίο δράσης της τότε αριστεράς και πάνω σε αυτή ήταν υποχρεωμένη να στήσει το δικό της μέτωπο απέναντι στο κυρίαρχο συγκρότημα εξουσίας που αντιπάλευε και σωστά αντιπάλευε. Δεν είναι λίγοι αυτοί που υιοθετούν την άποψη ότι το ΚΚΕ από τα γενοφάσκια του είχε την άποψη της ανεξάρτητης Μακεδονίας και Θράκης, υπερθεματίζοντας και συμπλέοντας σε αυτό πλήρως με τις απόψεις της Τρίτης Διεθνούς κλπ. Είναι όμως τα πράγματα έτσι? Από την πλευρά μου θα σταθώ κυρίως σε όσα έχω μετά από έρευνες διαπιστώσει και διατυπώσει πάνω στο ζήτημα αυτό όσον αφορά την Κομμουνιστική Διεθνή, τη Βαλκανική Κομμουνιστική Ομοσπονδία, το Βουλγαρικό ΚΚ και το ΚΚΕ και πώς διαμορφώθηκε και ξεκίνησε η υιοθέτηση των παραπάνω θέσεων για την ανεξάρτητη Μακεδονία και Θράκη. Αυτό, όπως σας είπα εκ προημίου, οφείλεται στην παρέμβαση της Διεθνούς, η οποία προσπαθεί να επιβάλλει την άποψή της κάτω από την πίεση του Βουλγαρικού ΚΚ και της Βαλκανικής Κομμουνιστικής Ομοσπονδίας που ελέγχεται από το Βουλγαρικό ΚΚ. Ποια ήταν η θέση όμως των Ελλήνων κομμουνιστών του Κομμουνιστικού Κόμματος σε αυτό το ζήτημα, αφετηριακά? Λοιπόν, στις θέσεις αυτές σας πληροφορώ ότι υπήρξε έντονη αντίδραση όχι μόνο σημαντικού μέρους των στελεχών και της βάσης του ΚΚΕ, αλλά και σημαντικού τμήματος της ηγεσίας του. Η αρχή έγινε από τους γραμματείς του ΚΚΕ, το Θωμά Αποστολίδη και το Γιάννη Κορδάτο. Ιδιαίτερα ο Γιάννης Κορδάτος αντιτάχθηκε σφοδρά σε οποιαδήποτε μορφή αυτονόμησης της Μακεδονίας και Θράκης, επισημένοντας τεκμηριωμένα το απόλυτα κατασκευασμένο και αλαθεμένο σκεπτικό της. Παραπλήσια, αλλά σε υπιότερους τόνους, ήταν και η αντίδραση που είχε ο Σεραφείμ Μάξιμος, ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος της πρώτης κοινοβουλευτικής ομάδας του ΚΚΕ, ο οποίος αντιτάχθηκε στα συνθήματα αυτά ανοιχτά στο 5ο συνέδριο της Κομμουνιστικής Διεθνούς, στο οποίο είχε μεταβεί μαζί με τον Παντελή Πουλιόπουλο. Ιδιαίτερα όμως, και πιστεύω ότι θα σας κάνει μια εντύπωση, αποκαλυπτικές είναι οι απόψεις του Παντελή Πουλιόπουλου, γραμματέα του ΚΚΕ, τροτσκιστή ιδεολόγου στη συνέχεια, ο οποίος εκτελέστηκε από τα Ιταλικά καθάρματα στο Νεζερό το 1944. Στη επιστολή του της 10 Σεπτεμβρίου του 1926, που είναι πολύ δύσκολο να τη βρείτε, προς την Κεντρική Επιτροπή του ΚΚΕ επισημαίνει χαρακτηριστικά. Τι λέει ο Πουλιόπουλος? Η πολιτική μας εκείνη χρεοκόπησε και δεν μπορούσε παρά να χρεοκοπήσει στην Ελλάδα, γιατί ήταν απάβγασμα όχι απλώς εσφαλμένης εκτιμήσεως του πραγματικού συσχετισμού των δυνάμεων μέσα στη χώρα μας, αλλά και ενός καθαρά επαναστατικού ρομαντισμού. Η φύση των συνθημάτων ενιαία και ανεξάρτητη Μακεδονία, ενιαία και ανεξάρτητη Θράκη, ριχνόμενων στην Ελλάδα, είναι τέτοια που ήταν αδύνατο να μην προκαλέσει σύγχυση σε όλους και να μην δημιουργήσουν τη βαρύτατη για μας παρεξήγηση ότι είμαστε συνεργάτες των Βουλγάρων κομιτατζίδων. Και τούτο για το λόγο ότι όπως είναι σήμερα τα πράγματα, ούτε εθνικό επαναστατικό κίνημα έχουμε στην ελληνική Μακεδονία, ούτε εθνότης θρακική υπάρχει ώστε να δικαιολογείται αγώνας για την υπεράσπιση της εθνικής της ανεξαρτησίας, ούτε ίχνος καν τέτοιου αγώνος υπάρχει, ούτε και υπήρχε, ενώ από το άλλο μέρος η αθρώα συσσόρευση των Ελλήνων προσφύγων στη Μακεδονία και στη Θράκη αποτελεί μια τόσο θεοφάνερη πραγματικότητα που είναι θανάσιμο σφάλμα για ένα πολιτικό κόμμα να την παραβλέψει προκειμένου να καθορίσει τα εθνικά του συνθήματα. Ενιαία και ανεξάρτητη Μακεδονία, ενιαία και ανεξάρτητη Θράκη, ακατάλληλα
έδιναν το φοβερό όπλο στην μπουρζουαζία να χαρακτηρίσει το κόμμα μας ως προδοτικό. Τελειώνοντας και με επίγνωση της κατάχρησης του χρόνου. Κυρίες και κύριοι, από όσα παραπάνω ανέπτυξα προκύπτουν εκτός των άλλων 3 προφανή συμπεράσματα. Πρώτον, οι θέσεις που τελικά διαμόρφωσε το ΚΚΕ για το μακεδονικό είναι πρώτιστα προϊόν επιβολής από μέρους της Τρίτης Διεθνούς, της Βαλκανικής Κομμουνιστικής Ομοσπονδίας και του ΚΚ Βουλγαρίας και όχι της ίδιας της ηγεσίας του ΚΚΕ. Δεύτερον, οι θέσεις αυτές έβλαψαν όχι μόνο άμεσα αλλά και στρατηγικά το ΚΚΕ και την ελληνική αριστερά, καθυλώνοντάς τες μέχρι και τη δικτατορία του Μεταξά σε μονοψήφια ποσοστά και εμποδίζοντας σε κάθε περίπτωση την ομαλή ανάπτυξή τους. Τρίτον, οι θέσεις αυτές αντανακλούσαν κατά πρώτο λόγο θέσεις που εξέφραζαν την κρατική πολιτική και τα συμφέροντα της τότε Σοβιετικής Ένωσης και όχι τα συμφέροντα των λαών της Βαλκανικής και της Μικράς Ασίας, αλλά και των κομμουνιστικών κομμάτων της. Σημειώνω με όλη την επίγνωση αυτού που λέω ότι ακόμα βαριά πέφτει η σκιά για την εγκληματική σιωπή που ακολούθησε τη δολοφονία ολόκληρης της τότε ηγεσίας του ΚΚ Τουρκίας από τον Μουσταφά Κεμάλ και δεν ακούστηκε τίποτα. Τελειώνοντας κάπως διαφορετικά. Το 1924 όμως, κυρίες και κύριοι, με την Οκτωβριανή Επανάσταση στο απόγειο της δόξας της και την έγκλη της διεθνούς ακυλίδωτη, ίσως δεν ήταν τόσο εύκολο, ακόμα και για 2 ηγέτες της εμβέλειας του Σεραφή Μάξιμου και του Παντελή Πουλιόπουλου, που όπως αποδείχθηκε από την όλη τους πορεία έμειναν μέχρι το τέλος της ζωής τους ακλόνητοι στην υπόθεση του κομμουνισμού, να μπουν τα πράγματα στη θέση τους με το σωστό τρόπο. Γιατί η πολιτική, όπως ακούστηκε και προηγουμένως, δεν διαμορφώνεται από αν. Ευχαριστώ.